Τον Άγιο Νικόλαο φιλοξένησε ο Πλατανιάς στο γήπεδο του Μάλε μέσα στο πλαίσιο της ένατης αγωνιστικής της τρίτης εθνικής κατηγορίας. Εδώ βλέπω τους δύο αρχηγούς, τον Γιώργο Λαζαρίδη και τον Πιθαρούλη, ο οποίος επιστρέφει σαν αντίπαλο ξανά στα Χανιά. Ο όρκος νίκησε από τους παίκτες του Γιώργου Κόλτσου και η πρώτη καλή στιγμή είναι στο 7ο λεπτό, όταν εδώ Γιαννικάκης στην απομάκρυνσή του μπάλα κοντράρει, ο Μαρκάκης δοκιμάζει να κρεμάσει τον Λαζαρίδη, ο οποίος θα μπλοκάρει και συνέχεια θα πάρει και το φάουλ. Προσπάθεια για τον Πλατανιά στο 14, πολύ ωραία μπαλιά για τον Μπερντίο. Ο Μπερντίος απέναντι στον Μπέγκο, σουτάρει με τα πόδια, σωτήρια τον φυλάκα στο Αγίου Νικολάου. Και πάλι ο Πλατανιά στην επίθεση στο 19, Γελαδάρης, ωραία θα βρει τον Μπερντίο. Κοντρόλ του Μπερντίου, το σουτ δεν βρήκε την μπάλα όπως θα ήθελε, πάνω από τα δοκάρια. Στη συνέχεια από δεξιά μια σέντρα σουτ η οποία έγινε ο Λαζαρίδης σωτήρια και ο Πατρικάκης σε κόρνερ στη συνέχεια. Κρατάει το 0 για την άμυνα του Πλατανιά. Πάλι από τα δεξιά η προσπάθεια με τον Μαρκάκη τώρα να κάνει την κεφαλιά. Δεν την βρήκε όπως θα ήθελε. Η μπάλα πέρασε out για τον Άγιο Νικόλα αυτή η φάση. Στη συνέχεια έχουμε corner για τον Πλατανιά. Καλοχτυπημένο. Η μπάλα περνάει από όλους. Δεν μπορεί ο Ταγιάρη. Η μπάλα θα περάσει out όμως. Και πάλι από τα δεξιά επίθεση για την ομάδα του Νίκου Σουριά. Το tackling του Γιαννικάκη. Ο διαιτής θα καταλογίσει πέναλτι σε αυτή την προσπάθεια του Λαψάκη. Εμείς βλέπουμε ξανά το tackling από τον Γιαννικάκη, ο οποίος ανατρέπει τον αντίπαλό του. Ο Μάριος Παπαδόπουλος απέναντι στον Γιώργο Λαζαρίδη θα στείλει την μπάλα στην δεξιά γωνία του τερματοφύλακα του Πλατανιά και με αυτόν τον τρόπο στο 38 ο Άγιος Νικόλαος θα πάρει προβάδισμα στο γήπεδο του Μάλεμε με την εύστοχη εκτέλεση πέναλτι από τον Παπαδόπουλο, ο οποίος ψύχρεμα στείλει την μπάλα στη δεξιά γωνία και δίνει προβάδισμα στον Άγιο Νικόλαο με 1-0. Προσπάθεια με τον Τσανάη από αριστερά, η σέντρα καλή, διάκοστο σούτ, μπάλα κοντράρι, δεν ξεγελάει όμως τον Λαζαρίδη. Και τώρα το βολέ από τον Λαζαρίδη στο ξεκίνημα ουσιαστικά του δεύτερου ημιχρόνου. Ο Μπέγκο θα βγει. Κλέβει ο Μαρκουλάκης όμως. Θέλει να κρεμάσει. Δεν βρίσκει την μπάλα όπως θα ήθελε. Και αυτή η μπάλα θα καταλήξει στα πόδια του Μπέγκο. 52ο λεπτό. Μαρτίνεθ καλοχτυπημένο. Γελαδάρης και η μπάλα στα δίχτυα. 1-1. Ισοφαρίζει ο Πλατανιάς με τον Λάζαρο Γελαδάρη. Με αυτή την κεφαλιά πρόλαβε την έξοδο του Μπέγκο. Και ο Πλατανιάς κάνει το 1-1 απέναντι στον Άγιο Νικόλαο. Με σκόρα τον Λάζαρο Γελαδάρη. Εμείς βλέπουμε ξανά τη φάση πως πολύ έξυπνο ο Γελαδάρης προλαβαίνει τον Μπέγκο και από το ύψος μικρής περιοχής στέλνει την μπάλα στο βάθος της εστίας του Αγίου Νικολάου και τα πανηγύρια στον μπάγκο για τους παίκτες του Γιώργου Κόλτσου. Είναι η σειρά τους να πανηγυρίσουν την ισοφάριση σε 1-1 στο 52. Ωραία, ο Μαρτίνεθ θα στρώσει. Γκένκα το σούτ, μπάλα κάπου κοντράρι. Μπερντίο, σούτ από τη συμβολή της περιοχής. Κόρνερ ο Μπέγκο. Μία ακόμη καλή επέμβαση από τον τραυματοφύλακα του ΑΟΑΝ. Γελαδάρης, ωραία, θα βρει πάλι τον Γκένκα, ο οποίος έχει μπει σαν αλλαγή σε αυτό το δεύτερο μήχρο. Το σούτ από τον Γκένκα, out όμως. Και πάλι ο Πλατανιάς με τον Πατρικάκη. Πατρικάκης, ωραία, θα περάσει μπάλα. Μπερντίος, ευκαιρία για το 2-1. Μπέγκο σωτήρια με διπλή προσπάθεια. Θα μπλοκάρει την μπάλα. 79 λεπτά. Να το σούτ από τον Παπαδόπουλο. Εκπληκτική επέμβαση του Λαζαρίδη, ο οποίος ύπταται στο δεξί παραθυράκι του. Πιθαρούλης θα διώξει. Φωνές ότι η μπάλα έχει περάσει σε πλάγι out συνέχεια στο παιχνίδι όμως από τον διαιτή, ο οποίος κοίταξε για λίγο τον επόπτη και δίνει συνέχεια στο match με τον Χρυσοφάκη να ανεβαίνει. Καλή ευκαιρία για τον Άγιο Νικόλαο τώρα. Χρυσοφάκης θα μπει στην περιοχή, θα σουτάρει. Λαζαρίδης η επέμβαση από κοντά. Μαρκάκης 2-1. Ο Άγιος Νικόλαος στο 83 σκοράρει ένα υπερπολίτιμο γκολ για την ομάδα του Αγίου Νικολάου με σκόρ το Μαρκάκη, ο οποίος πανηγυρίζει έξαλλα. Θα πάει και προς τον μπάνκο. 7 λεπτά πριν τα 90. Ενώ υπάρχουν φωνές από την πλευρά του Πλατανιά για αυτήν εδώ τη φάση. Με τον έμπειρο τον Πιθαρούλη εδώ με τα φάλτσα θεωρούν ότι η μπάλα πέρασε την πλάγια γραμμή του out. Στη συνέχεια είχαμε το control και στην εξέλιξη φάσης βλέπουμε το τελείωμα εδώ. Το σούτ Χρυσοφάκη, ο Μαρκάκης θα πάρει το rebound για να δανειστούμε και ένα μπασκετικό όρο και θα δώσει προβάδισμα στον Άγιο Νικόλαο. Στις καθυστερήσεις πλέον, τελευταίες στιγμές, τώρα σφυρίζει ο διαιτητής αναμέτρησης. Ο Άγιος Νικόλαος θα φύγει με τους 3 βαθμούς από το Μάλεμε 2-1. Χάρη στο πολύτιμο τέρμα του Μαρκάκη στο 83.